Εσύ που ξεκινάς τώρα ελληνικά, θα σου αποδείξω ότι μιλάς ελληνικά από τα γενοφάσκια σου. Γενοφάσκια, τι είναι αυτό? Γεννάω και φασκιώνω. Δηλαδή, το μωράκι όταν γεννιέται είναι μικρό, ευάλωτο και απροστάτευτο και το τυλίγουμε με διάφορα σπάργανα, όπως λέγαμε, πανιά. Τώρα φοράνε πάνες. Έχουμε τις πάνες, γιατί είναι ευάλωτα και τα κάνουν πάνω τους. Αυτό είναι από τα γενοφάσκια σου, δηλαδή από τότε που γεννήθηκες. Εντάξει, με κάποια υπερβολή. Και τα κάνω πάνω μου, έκφραση, είναι ότι κάνω την ανάγκη μου πάνω μου πριν προλάβω να πάω στην τουαλέτα. Ωραία. Με ωραίο τρόπο ξεκινάς το βίντεο πάλι, Χριστίνα. Τι σε έχει πιάσει? Και για να το ολοκληρώσω, υπάρχει και μεταφορική έννοια. Τα κάνω πάνω μου αν φοβηθώ πολύ. Δηλαδή, άκουσα κάποιους θορύβους στο σπίτι, περίεργους, και νόμιζα ότι μπήκε κάποιος κλέφτης. Τα έκανα πάνω μου. Επεισόδιο νούμερο 2. Ή 2. Ή 2, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε λοιπόν γιατί μιλάς ελληνικά από πολύ μικρός. Γιατί σήμερα θα σου πω απλές λέξεις που θα αναγνωρίσεις και έχεις στη γλώσσα σου από τα ελληνικά. Βεβαίως. Και τις οποίες τις αναγνωρίζεις από πολύ μικρό παιδί, από τη στιγμή που πήγες στο σχολείο. Το σχολείο, που κι αυτό σαν λέξη έδωσε λέξη στη δική σου γλώσσα. Να σου πω και κάτι για το σύστημα το ελληνικό της Ελλάδος, πώς διαμορφώνεται, γιατί ξέρω ότι είναι ενδιαφέρον για σένα να ξέρεις και πράγματα κουλτούρας. Να πούμε λοιπόν ότι υπάρχει το δημοτικό για τα πιο μικρά παιδιά, 6 τάξεις, από πρώτη έως έκτη δημοτικού και πάει αριθμητικά. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Έκτη δημοτικού. Μετά πάμε στο γυμνάσιο, που η λέξη γυμνάσιο την έχεις πάρει ίσως στη δική σου γλώσσα, αλλά τη χρησιμοποιείς ως γυμναστήριο. Ναι, συμβαίνει, στα γαλλικά τουλάχιστον συμβαίνει, γυμνάζ, δεν είναι το γυμνάσιο, είναι collège. Άρα το γυμνάσιο είναι σχολείο και είναι 3 τάξεις, πρώτη, Δευτέρα και Τρίτη γυμνασίου, και το λύκειο, η λέξη λύκειο που έχεις πάρει στη γλώσσα σου. Πάρα πολλές γλώσσες ευρωπαϊκές, αλλά και μη ευρωπαϊκές, έχουν τη λέξη λύκειο και σε καλώ να μου τη γράψεις στη δική σου γλώσσα στα σχόλια. Το λύκειο και αυτό 3 τάξεις, πρώτη, Δευτέρα και Τρίτη λυκείου. Άρα 6 τάξεις το δημοτικό, 3 τάξεις το γυμνάσιο, 3 τάξεις το λύκειο. Και τώρα, το κατάλαβες, πάμε να δούμε τα μαθήματα που ξεκινάς στο σχολείο και καταλήγεις μέχρι και στο πανεπιστήμιο και είναι καθαρά λέξεις ελληνικές που έχεις πάρει, όχι εσύ, αλλά τέλος πάντων η γλώσσα σου από τα ελληνικά και την καταλαβαίνεις αμέσως αν σου πω στα ελληνικά αυτή τη λέξη. Και θα ξεκινήσω από τι άλλο, από τις επιστήμες που θαυμάζω πάρα πολύ, καθότι και ο πατέρας μου ήταν επιστήμονας θετικής κατεύθυνσης. Θα ξεκινήσω με τα μαθηματικά, που δεν χρειάζεται να σου εξηγήσω τι είναι. Το βλέπεις γραμμένο στην οθόνη σου, μαθηματικά, μπορείς να μου το γράψεις στη δική σου γλώσσα, στα σχόλια. Συνεχίζω με τη φυσική. Ο πατέρας μου ήταν φυσικός. Πολύ σημαντική επιστήμη, γιατί εξηγεί τα πάντα σε σχέση κιόλας με την φύση. Όλα τα φαινόμενα της φυσικής τα ζούμε καθημερινά. Για παράδειγμα, την βαρύτητα. Αν
αφήσω, σηκώσω αυτό το αντικείμενο, τα γυαλιά μου και τα αφήσω, θα πέσει. Και το εξηγεί πολύ αναλυτικά η επιστήμη της φυσικής. Γράψε μου στα σχόλια πώς το λες στη δική σου γλώσσα, που είναι ίδιο. Χημεία. Ίσως αλλάξει λίγο, Όποιος δεν έχει στη γλώσσα του το χ, θα το πει κ ή σ. Χημεία για τους Γάλλους. Chemistry για τους Άγγλους. Γράψε μου στα σχόλια. Βιολογία. Σε πιο προχωρημένη τάξη βέβαια μιλάμε, από το γυμνάσιο και πάνω, ίσως λύκειο. Προχωράμε με τη λέξη που θα καταλάβεις αμέσως, θα παραμείνω στις θετικές επιστήμες, γεωμετρία. Μη μου πεις τώρα ότι τη λέξη γεωμετρία δεν την καταλαβαίνεις, αφού την έχεις στη γλώσσα σου. Και την έχεις από τις πρώτες τάξεις. Αν όχι στο δημοτικό, στο γυμνάσιο έκανες γεωμετρία. Και τριγωνομετρία ίσως. Ναι, βασικό. Αν σου πω τη λέξη τεχνολογία, η τεχνολογία που τώρα έχει εξελιχθεί πάρα πολύ με καλπάζοντα ρυθμό στην εποχή μας, είναι μια σύνθετη ελληνική λέξη. Τέχνη και λόγος, τεχνολογία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχει στη γλώσσα σου και πέρα από το μάθημα που έκανες στο σχολείο, το μάθημά σου στο σχολείο που μπορεί να υπήρχε τεχνολογία, πληροφορική, την χρησιμοποιείς και σήμερα και τη λες όπως τη λες στη δική σου γλώσσα. Technology, technologica, μπορείς να μου γράψεις στα σχόλια. Και η αστρονομία φυσικά, αλλά είναι πιο ειδικό μάθημα, οπότε πάμε σε πιο πανεπιστημιακές σπουδές, αστρονομία, όπως και αστροφυσική, και αυτά φυσικά τα έχεις στη γλώσσα σου και μόλις τις ακούς τα ελληνικά, τις αναγνωρίζεις αμέσως, δεν χρειάζεται κανείς να στις εξηγήσει ή να στις μεταφράσει. Και η στατιστική, βεβαίως, στατιστική, ελληνικότατη λέξη, πάλι στον τομέα των μαθηματικών, αν δεν κάνω λάθος, που κάνουμε συνήθως στο πανεπιστήμιο και ενδέχεται να έχεις αντίστοιχη, να έχεις την ίδια λέξη περίπου και στη δική σου γλώσσα σε επίπεδο σπουδών, ανώτερων σπουδών. Συνεχίζω τώρα με μία άλλη σπουδαία λέξη. Δεν ανήκει πλέον στις θετικές επιστήμες, θετικές επιστήμες και θεωρητικές επιστήμες. Ποια άλλη λέξη? Τη λέξη ιστορία. Ιστορία. Δεν νομίζω ότι χρειάζεσαι εξήγηση. Την καταλαβαίνεις αμέσως και είναι και από τα πρώτα μαθήματα που έκανες στο σχολείο σου. Γιατί ξεκίνησες με τη δική σου ιστορία για να καταλήξεις επίσης, ίσως αν το σύστημά σου το εκπαιδευτικό στο επιτρέπει, και στην παγκόσμια ιστορία. Θα συνεχίσω με τη λέξη γεωγραφία, γιατί και η γεωγραφία με την ιστορία σχετίζονται. Πώς? Όταν μιλάμε για ιστορικά γεγονότα, λέμε και πού συνέβησαν. Πού? Άρα γεωγραφία. Μη μου πεις τώρα ότι δεν έχεις τη λέξη γεωγραφία στη γλώσσα σου και ότι δεν την καταλαβαίνεις αμέσως με το που στη λέω στα ελληνικά. Γεωγραφία. Απλώς τη λες αλλιώς αν δεν έχεις το γάμα, γ, για παράδειγμα, γιατί το φ πολύ πιθανό να το έχεις. Το γράφεις στα σχόλια πώς είναι στη δική σου γλώσσα. Γυμναστική. Γυμναστική. Εντάξει, τώρα μη μου πεις ότι δεν την έχεις. Ίσως, όπως και στα ελληνικά, σαν μάθημα να το λέγατε αλλιώς, φυσική αγωγή, ας πούμε, πώς λέμε, και υπήρχε πάντα στους ελέγχους με κεφαλαία γράμματα, τα αρχικά γράμματα, ενδεχομένως και στη δική σου γλώσσα να είναι έτσι, αλλά σίγουρα για λόγους ευκολίας μπορεί και να λες, να έλεγες ότι τώρα έχουμε γυμναστική. Γιατί κανείς δεν έλεγε
έχουμε φυσική αγωγή ούτε στα ελληνικά και φαντάζομαι ούτε και στη δική σου γλώσσα. Στα προφορικά απλοποιούμε τη γλώσσα. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει περίπτωση στη γλώσσα σου αλλιώς να είναι τα προφορικά και αλλιώς τα γραπτά. Το σίγουρο είναι ότι τα προφορικά σε όλες τις γλώσσες είναι πάντα πιο απλά, πιο άμεσα και πιο φτωχά, δυστυχώς. Το γραπτό είναι πάντα πιο επίσημο. Φιλοσοφία. Έχουμε φιλοσοφία. Αν δεν κάνεις σε λύκειο φιλοσοφία, σίγουρα αν έχεις ακολουθήσει θεωρητικές σπουδές, το κάνεις στο πανεπιστήμιο. Και φυσικά η φιλοσοφία είναι κάτι που αναπτύχθηκε στην Ελλάδα και έδωσε τα φώτα στις υπόλοιπες χώρες ώστε να βγουν νεότεροι φιλόσοφοι. Ας μην αναλύσω τι φιλοσόφους είχαμε εδώ στην Ελλάδα. Τι να πούμε, Πλάτωνα, τον υπεραγαπημένο μου Πλάτωνα, Σωκράτη. Καθότι η φιλοσοφία ξεκίνησε από την Ελλάδα και εμφανίστηκε γύρω στον 6ο αιώνα π.Χ. Αν δεν κάνω λάθος, από τους πρώτους φιλοσόφους ήταν ο Θαλής ο Μιλήσιος. Άρα η λέξη φιλοσοφία δεν μπορεί να μην υπάρχει στη γλώσσα σου. Τους πήραν οι δικοί σου φιλόσοφοι, δηλαδή της δικής σου χώρας φιλόσοφοι, βασιστήκανε σε αυτούς για να μελετήσουν ή να εξελίξουν τη φιλοσοφία. Τι να πούμε τώρα, τον Σωκράτη, ποιος δεν τον γνωρίζει? Δεν μπορεί να μην έχετε πει για τον Σωκράτη στο σχολείο σου. Πλάτωνας, τον λατρεύω, τον αγαπώ πολύ τον Πλάτωνα, που ούτως ή άλλως ήταν μαθητής του Σωκράτη. Ο Αριστοτέλης, μα σ' όποιο πανεπιστήμιο στη Γαλλία πήγα, όλα τα μαθήματα τα ξεκινάγαν μιλώντας για τον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης που ήταν μαθητής του Πλάτωνα και δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν συνεχίζω, γιατί δεν θα τελειώσουμε, αν πρέπει να σου πω όλους τους φιλοσόφους και δεν τους θυμάμαι κι εγώ όλους. Κάνω μια παρένθεση, στο προηγούμενο βίντεο σου είχα πει και τη λέξη μουσική, έτσι δεν είναι? Θέατρο. Και αυτά τα κάνεις στο σχολείο σου. Υπάρχει περίπτωση να έκανες μουσική στο σχολείο. Εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε το μάθημα της μουσικής που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, η μουσική. Θέατρο, καλλιτεχνικά, εντάξει, εκεί μπορεί να το λες αλλιώς, αλλά τη μουσική την έχεις τη λέξη, δεν το συζητάμε, είναι σε πάνω, η λέξη μουσική υπάρχει σε πάνω από 50 γλώσσες. Σου το λέω αυτό χωρίς επιφύλαξη. Είναι παραπάνω. Δεν ξέρω να σου πω ακριβώς, πρέπει να μελετήσω να δω μέχρι πόσες γλώσσες, γιατί οι γλώσσες είναι πάρα πολλές, είναι πάνω από 150. Αν βγάλουμε διαλέκτους, τοπικές διαλέκτους κτλ. Να κλείσω με κάποια μαθήματα τα οποία λίγο πολύ τις λέξεις αυτές τις είπα στο προηγούμενο βίντεο. Πρόκειται για την οικονομία. Είχα πει οικονομική κρίση, οικονομία που κάνεις στο πανεπιστήμιο, σε οικονομικό πανεπιστήμιο. Πολιτική, πολιτικές επιστήμες, φυσικά, ελληνικότατη λέξη και την αναγνωρίζεις αμέσως. Και ψυχολογία, που και αυτό το είχα πει στο προηγούμενο βίντεο, γιατί υπάρχουν και σπουδές ψυχολογίας που είναι και πολύ σημαντικές, γιατί όλοι κάπου πάσχουμε στην ψυχή μας. Βλέπω ότι το τράβηξα πολύ αυτό το βίντεο. Αυτό ήταν το δεύτερο λοιπόν επεισόδιο και εννοείται, πολύ καλά κατάλαβες, θα υπάρξει και τρίτο. Με διάφορες εκπλήξεις αυτή τη φορά. Σήμερα σου είπα λίγο το αυτονόητο, αλλά δεν πειράζει. Θέλω να ξέρεις πόσο πιο εύκολα μπορούν να γίνουν τα ελληνικά όταν ήδη συνειδητοποιείς ότι πολλές λέξεις τις ξέρεις από μικρό παιδί και τις λες στη δική σου γλώσσα χωρίς καν να το αντιλαμβάνεσαι. Θα σε δώσω ένα επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και αυτούς που αγαπάς και να μαθαίνεις ελληνικά είναι η βάση της γλώσσας σου και του πολιτισμού σου.